Και ένα θέμα που απασχολεί λοιπόν το Γενικό Λογιστήριο τώρα και προσπαθούν να το λύσουν είναι οι περιπτώσεις χειρών που δικαιούνται σύνταξη στο δημόσιο και παίρνουν παράλληλα και σύνταξη από τον ΟΓΑ. Γιατί υπάρχουν τις περιπτώσεις που υπάρχει κάποιος ο οποίος έδινε εισφορές για να πάρει μια σύνταξη από τον ΟΓΑ, πεθαίνει ο σύζυγος και δικαιούται να πάρει την σύνταξη από το δημόσιο. Και η βασική είναι ένα ποσό που μπορεί να φτάσει μέχρι 360 ευρώ. Η αναλογική βγαίνει ανάλογα με το ποσά των εισφορών. Και τι έχουμε τώρα, όταν έχουμε τον θάνατο του σύζυγου. Πηγαίνει κάποιος και ξεκινάει, αναγγέλει τον θάνατο και ξεκινάει να πάρει σύνταξη από το δημόσιο και από κάποιο άλλο ταμείο. Απλά αυτή τη στιγμή διαδικαστικά στο δημόσιο υπάρχει κάποιο θέμα στην επικοινωνία μεταξύ των ταμείων. Τι έχουμε εκεί πέρα. Αν δεν σταματήσει να καταβάλλεται η σύνταξη στον ΟΓΑ, που δεν σταματάει απευθείας και δεν υπάρχει και διάταξη στον ΟΓΑ για να αποποιήσει το δικαίωμα στη σύνταξη, μαζεύεται ένα ποσό το οποίο το παίρνει, μπαίνει συνεχώς στο λογαριασμό και τις περισσότερες φορές το λαμβάνει η δικαιούχος. Η αλληλογραφία μεταξύ των ταμείων είναι πάρα πολύ αργή και πολλές φορές δεν υπάρχει. Έχουμε δει πολλά προβλήματα στα έγγραφα και στη διεκπαιρέωση από τον ΟΓΑ. Άρα δεν προβλέπεται διάταξη στον ΟΓΑ για απαραίτηση από σύνταξη. Αυτό είναι το θέμα και συνεχίζει να παίρνει η χείρα, συνεχίζει να παίρνει στον ΟΓΑ η χείρα την αναλογική σύνταξη, που μπορεί να είναι ένα μικρό ποσό. Κάτι άλλο βασικό σε όλες τις περιπτώσεις αυτές που έχει να διαλέξει μια χείρα, ποια σύνταξη θα πάρει όταν πεθαίνει ο σύζυγος. Αν παίρνει σύνταξη από άλλο ταμείο, όπως εδώ στον ΟΓΑ, μετά από μια τριετία, το ποσό της σύνταξης το οποίο έχει λαμβάνει ως σύνταξη χειρίας, που ήδη είναι το 50% της σύνταξης του δικαιούχου, του θανόντος, πέφτει κατά 50%.